Όλοι γνωρίζουμε τι κάνει, αλλά το θέμα είναι να ξέρουμε και πώς θα το χρησιμοποιήσουμε. Οπότε, όταν αντιληφθούμε φωτιά, παίρνουμε τον πυροσβεστήρα, μεταβαίνουμε στο σημείο, κρατάμε μια απόσταση 2 μέτρων από την αιστεία της φωτιάς, βγάζουμε την ασφάλεια, κόβεται πάρα πολύ εύκολα. Υπάρχει περίπτωση να μην υπάρχει αυτό εδώ, σε κάποιους πυροσβεστήρες. Στη συνέχεια βγάζουμε τη δεύτερη ασφάλεια, με το ένα χέρι πιάνουμε το στόμιο, σημαδεύουμε τη βάση της φωτιάς και με το άλλο χέρι πατάμε τη σκαδάλη. Να γνωρίζετε ότι όταν θα πατήσετε τη σκαδάλη, επειδή έχει μεγάλη πίεση ο πυροσβεστήρας, μπροστά από το στόμιο την ώρα που θα βγει η σκόνη θα κάνει έναν θόρυβο, να μην τρομάξετε. Τώρα, σε περίπτωση που είναι εξωτερική η κατάσβεση, σε εξωτερικό χώρο, αυτό που θα πρέπει να προσέξετε, θα κάνετε δηλαδή ακριβώς τις ίδιες διαδικασίες, αυτό που θα πρέπει να προσέξετε θα είσαστε από τη μεριά που φυσάει ο αέρας, όχι στην αντίθετη, δεν θα είσαστε κόντρα στον αέρα, γιατί όλη η φωτιά και όλος ο καπνός θα έρθει πάνω σας. Μόλις τελειώσετε την κατάσβεση, αυτό που θα πρέπει να θυμόσαστε είναι να κάνετε πάλι αναγόμωση.